Μην πεις πως δεν έχεις αλλάξει. Έχεις. Την περασμένη εβδομάδα ανακάλυψες, κρίνοντας εντελώς αντικειμενικά, πως το ποσοστό των Εβραίων επιστημόνων δεν είναι και τόσο μεγάλο. Όλα από κάτι τέτοιες αντικειμενικές διαπιστώσεις ξεκινούν. Και γιατί λες όλο ένα, πως ποτέ δεν ήμουν τόσο φανατική Εβραία όσο είμαι τώρα. Και βέβαια είμαι. Ο φανατισμός βλέπεις είναι πολιτικός. Φρίτς, τι κακό μας βρήκε. Δεν σου είπα πως θέλω να φύγω, πως ήθελα να φύγω από καιρό. Γιατί δεν μπορώ να σου μιλήσω όταν σε κοιτάω στα μάτια, Φρίτς. Ούτε τα λόγια μου φαίνονται τόσο άχρηστα και μάταια. Αυτοί έχουν αποφασίσει για όλους μας. Μα τι τους έχει πιάσει. Τι θέλουν πραγματικά. Τι τους έκανα εγώ. Ποτέ μου δεν ανακατεύτηκα με την πολιτική. Ψήφισα εγώ τον Τέρμαν και τους άλλους κομμουνιστές. Όχι. Εγώ είμαι μια αστήνη νοικοκυρά, με υπηρεσία κλπ. Και ξαφνικά σου λένε πως μόνο οι ξανθές γυναίκες έχουν το δικαίωμα να είναι νοικοκυρές και αστές. Το τελευταίο καιρό θυμήθηκα πολλές φορές κάτι που μου είχες πει πριν αρκετά χρόνια. Μου είχες πει πως υπάρχουν άνθρωποι χρήσιμοι και άλλοι λιγότερο χρήσιμοι. Και πως οι πρώτοι έχουν το δικαίωμα να παίρνουν ινσουλίνη όταν είναι άρρωστοι, ενώ οι δεύτεροι όχι. Και εγώ οι ανόητοι συμφωνούσα μαζί σου. Τώρα φτιάξανε και άλλες κατηγορίες των ανθρώπων. Και εγώ ανήκω στην κατηγορία των άχρηστων. Καλά να πάθω. Ναι, φτιάχνω τις βαλίτσες. Μην κάνεις πως δεν κατάλαβες τίποτα όλο τον καιρό. Φρίτς, μπορώ να υπομείνω τα πάντα εκτός από ένα πράγμα. Να μην κοιτάζομαστε στα μάτια. Αυτές τις τελευταίες ώρες που μας μένουν. Αυτό δεν πρέπει να το καταφέρουν οι ψεύτες, που αναγκάζουν βέβαια όλο τον κόσμο να λέει ψέματα. Πριν 10 χρόνια, άμα έλεγε κανείς πως δεν μου φαίνεται πως είμαι Εβραία, εσύ αμέσως απαντούσες. Πώς, φαίνεται. Και χαιρόμουν γι' αυτό. Ήταν τίμιο και ξεκάθαρο. Γιατί τώρα λοιπόν να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Φεύγω, γιατί αν μείνω θα σε πάψουν από αρχίατο. Και γιατί σου έχουν κιόλας κόψει την καλημέρα από την κλινική σου. Και γιατί δεν κλείνεις μάτι τις νύχτες. Μην μου πεις να μείνω. Φεύγω βιαστικά, γιατί δεν θέλω μια μέρα εσύ να μου πεις να φύγω. Γιατί αυτό θα γίνει αργά ή γρήγορα. Είναι ζήτημα χρόνου. Ο χαρακτήρας είναι ζήτημα χρόνου. Αντέχει περισσότερο ή λιγότερο. Όπως και τα βάρδια. Τα καλά κρατάνε πολύ. Μα όχι για πάντα. Μην νομίζεις πως είμαι θυμωμένη. Όχι είμαι! Γιατί πρέπει πάντα εγώ να δείχνω κατανόηση. Τι κακό έχει το σήμα της μύτης μου ή το χρώμα των μαλλιών μου. Θα πρέπει εγώ να παρατήσω την πόλη που γεννήθηκα για να μην είναι αυτή αναγκασμένη να μου δίνει και με ένα βούτυρο. Τι είδους ανθρώποι είσαστε. Ναι, και εσύ. Βρήκατε τη θεωρία των κουβάντα, αλλά κάθεστε και σας διανάζουν αυτοί οι κανίβαλοι. Σας υπόσχονται πως θα κατακτήσετε τον κόσμο, αλλά δεν σας επιτρέπουν να κρατήσετε τη γυναίκα που θέλετε. Απ' τη μια τεχνητή αναπνοή και απ' την άλλη φιλιά στο λαιμό. Είσαστε τέρατα ή ποδολήφτες τεράτων. Ναι, ξέρω. Είμαι παράλογη. Αλλά τι χρησιμεύει η λογική σε έναν τέτοιο κόσμο. Κάθεσαι εκεί και βλέπεις τη γυναίκα σου να φεύγει και δεν λες λέξη. Και η τύχη έχουν αυτιά, Μα τι να τα κάνουν αφού κανένας δεν μιλάει. Οι μισοί ακούνε και άλλοι μισοφαίνουν. Στον διάολο, ξέρω. Και εγώ δεν έπρεπε να μιλάω. Φέρε μου εκείνα τα εσώρουπα. Έχουν τα σεξαπίλ, θα μου χρειαστούν. Είμαι 36 χρονών, δεν με πήραν τα χρόνια. Στην πρώτη χώρα που θα πάω, θα είναι πολύ διαφορετικά από εδώ. Ο πρώτος άντρας που θα βρω, θα έχει το δικαίωμα να με κρατήσει. Και μην μου πεις ότι θα μου στέλνεις χρήματα.
ξέρεις ότι δεν μπορείς. Και μην κάνεις ότι πιστεύεις πως αυτή η ιστορία δεν θα κρατήσει περισσότερο από 4 εβδομάδες. Ενώ οι ιστορίες θα είναι πολύ περισσότερο. Το ξέρεις και το ξέρω. Λοιπόν, να μου πεις, στο κάτω-κάτω λίγες εβδομάδες είναι αυτές, όταν θα μου δίνεις το γούνινο παλτό μου, που δεν θα μου χρειαστεί παρά τον άλλο ένα χειμώνα. Και ας μην μιλήσουμε για τυχεία, ας μιλήσουμε για ντροπή. Τι κάνεις, Ειρήνη? Και γιατί βαδίζεις? Λέω να φύγω. Πού πάει ο αυτός? Έχουμε πει αρκετές φορές ότι πρέπει να φύγω για λίγο καιρό. Δεν είναι πια πολύ ωραία εδώ. Αυτά είναι ανοησίες. Να μείνω. Πού δεν θα πας? Στο Άμστερνταμ, απλώς για να φύγω. Μα δεν έχεις κανένα εδώ. Γιατί δεν θες να μείνεις? Σίγουρα δεν χρειάζεται να φύγεις για μένα. Όχι. Ξέρεις πως δεν έχω αλλάξει. Το ξέρεις σίγουρα. Ναι. Και δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος που φεύγεις. Αυτό το ξέρεις. Ίσως να μην είναι και τόσο αυτό. Χρειάζεσαι μια ανάσα. Εδώ είναι ασφυξία. Θα έρθω να σε πάρω. Αν μείνω 2 μέρες έξω στα σύνορα, θα νιώσω αμέσως καλύτερα. Ναι, πάρα. Αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να κρατήσει άλλο πια. Από κάπου θα έρθει η αλλαγή. Είναι σαν μόλυνση. Είναι στα αλήθεια στοιχεία. Ασφαλώς. Είδα στο ΣΕΚ. Ναι, δηλαδή διασταυρωθήκαμε στη σκάλα. Νομίζω το μετάνιωσα που μας κάναμε. Ήταν πολύ άμυνα.